Στο επιτραπέζιο τραγούδι της Ματσούκες που θα ακούσετε εν συνεχεία εκφράζεται το παράπονο του ορφανού παιδιού Γετίμογλη. Ο σχετικός θρύλος και το ομώνυμο τραγούδι ανήκουν στο χωριό Άγουρσα της Ματσούκας. Πρόκειται για πραγματική ιστορία, καθώς μας διαβεβαίωσε ο Ματσουκαίος στην καταγωγή Αγουρσαίος Ανέστης Ζακαρίδης, εγκατεστημένος στα Αλωνάκια Κοζάνης. Ο Γετίμογλης ήτανε από την Άγουρσα. Ορφάνευσε πολύ μικρός. Ο θάνατος του πατέρα του πλήγωσε την ψυχή. Μεγάλωνε με το παράπονο ότι με την ορφάνια έχασε την αγάπη και την εκτίμηση των ανθρώπων. Εμέ λέγνε Γετίμογλη, επέθανε ο Κύριου. Με του κυρούμ των θάνατον εχάθεν το χατήρι. Ο ορφανός αυτός Ματσουκαίος από την Άγουρσα, σπουδαίος λυράρης και τραγουδιστής, με το αρχικό πλήγωμα της ψυχής του ως κίνητρο έγινε ξακουστός σε όλη τη Ματσούκα ως διασκεδαστής της ζωής. Ο Γετίμογλης γέροντας πέθανε στην εξορία του Ερζερούμ και στις πιο δραματικές στιγμές έπαιζε και τραγουδούσε τους καημούς της ζωής και προπάντων τους δικούς του καημούς. Όταν πια γέρασε κατά τη δική του αντίληψη, έχασε κάθε εκτίμηση από τον κόσμο. Να ηλίεσεν Γετίμογλη, εχάθεντε χτυπάρι, εσόντεν και κυλιμενεύ σοξερόν το κεφάλι. Ο ορφανός από μικρός δεν με ένιωσε κανένας, και τώρα που χιόνισε στα μαλλιά μου, χιόνι που δεν θα λιώσει ποτέ, η ερημιά της ψυχής μου γίνεται μεγαλύτερη. Και ναι με λέγνε Γετίμογλη, και ναι πέθανε ξάνο κύρι μου, όχ με την κύρομ το θάνατον έχαθεν το χατήρι μου, όχ με την κύρομ το θάνατον έχαθεν το χατήρι μου, ναι. Και να ηλίεσεν Γετίμογλη, και ναι χάδεν χτυπάρις, όχ ναι σόντεν και κυλιμενεύ σοξερόν το κεφάλις, όχ ναι σόντεν και κυλιμενεύ σοξερόν το κεφάλις, ναι. Και να ηλίεσεν Γετίμογλη, και το χάλντε κακάτε στα δέσαι, όχ ναι αμήνας σο κρεβάτ πιτήν επενές στα δέσαι, όχ ναι αμήνας σο κρεβάτ πιτήν επενές στα δέσαι που λιμπνέει, όι όι.